και θα σε πάρουμε μετά. Έλα κοντά, Αποστόλη. Έλα κοντά, Αποστόλη, να δούμε τι λες. Ναι, κατάλαβα. Για πες. Έχει το εφάγιο Γιώργος ένα κτίριο εκεί που πάνω το έχουμε το σπίτι, εκεί στον κήπο. Και άμα το φέρει ο παπάς, καμιά μέρα να έρθει στο πάρο, να το κατεβάσω από κάθε μεριά από τον μαγαζί και στον δρόμο δεξιά, να το βάλει στον πλαφόνο που καλώς αυτοκίνητο. Άσε τώρα, πες μας ένα γαλλικό τώρα, να πάρτε. Έλα. Γενέκον πam βλέ πραλές και βου παραλέ γκρέκα. Δεν καταλαβαίνω καλά τα γαλλικά, μήπως μιλάω τα ελληνικά. Λοιπόν, γαλλικά αυτά. Γαλλικά. Δεν είναι ελληνικά. Τώρα θα έχει τσιγάρο. Good morning, καλημέρα τα αγγλικά. Good morning, καλησπέρα και good night, καληνύχτα. Καλά πήγα. Θα αφήσει και για τον γκολ που είχες βάλει τότε. Α, τον γκολ. Που ήταν αυτόν γκολ. Α, ναι. Που έπαιζε ο Ολυμπιακός Ορμίλιας με την Πορταριά και δέσαμε 4-2. Ναι. Μετά με έγραψε Αλέξανδρος Μακεδονικός όταν παίζουν το άλλο ποδόσφαιρο που είναι το γήπεδο του Άρας, 15 μέτρα πιο κάτω. Η ομάδα, η δική μας, και παίξαμε με Αλέξανδρος Μακεδονικός με τον Καμπανικό 4-2. Και βάλανε η δική μας γκολ, έβαλα και εγώ από γκολ. Αλλά πολύ ωραία παίζαμε την ομάδα αυτή. Στην άλλη αεραστεχνική που ήμασταν εμείς πρώτα, Ολυμπιακός Ορμίλιας, και εμείς τότε στο Ολυμπιακό Ορμίλια, τότε δούλευα στη Θεσσαλονίκη σερβιτόρος και είπα το αφεντικό και Μίτσιο λέω κάνει 1-2 μήνες να με επιτρέψει, λέω να κάνω κατά την καπιταριά προπονητής, μπορεί να με βάλει προπονητής σε 3-4 πηγίδια. Λέει πήγαινε λέει από εδώ. Ναι, αλλά τον γκολ όμως ήταν αυτόν γκολ. Αυτόν γκολ. Τι κοιμάσεις πολλά. Αγγλικά ξέρεις. Αγγλικά δεν ξέρω. Good morning, καλημέρα. Good morning, καλησπέρα και good night. Αυτό είναι γερμανικό. Όχι, το γερμανικό ξαδάκι του είναι το πρώτο, το σουμί. Το άλλο το οποίο εσύ. Ναι, ο άλλος έπαιζε. Λοιπόν, να μετράω, ξέρω από το 1 μέχρι 20-25 πήγα περισσότερα. Με τι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Τα πήρξε. Ναι, ναι. Ανάμ, μπράβο από εσείς. Τίποτα άλλο. Τα κάλαντα ξέρεις τα αγγλικά. Πάρω και το πετάξω σου πέρα. Τα κάλαντα τα ξέρεις τα αγγλικά. Αυτά, είπα, ένα σιγάρο ακόμα, άλλα σιγάρο, έχει βγει λίγα, δηλαδή. Άι, καλή νύχτα. Δεν έχω εγώ Αποστόλη, ένα τσιγάρο έχω μόνο. Καλά. Να, μάτσο, ναι. Έχουμε, αγοράσω σίγουρα. Εντάξει, έχεις λεφτά. Πες το παπά στο Γιώργο να τυχόν και χρειάζεται μετά από 4 μέρες και κάνω 2 μέρες να έρθει να πάρει. Έλα ρε πούμε. Ευχαριστώ που πάρουμε. Τι άμα θέλει το σπίτι να μένει εκεί στα Κουβαρδέκα και στα Καραγκιζέκα εκεί, ο παπάς ο Γιώργος. Όχι. Α, ναι. Ναι. Καλά, πες τον και άμα θέλει ας περάσει κάθε μέρα. Έγινε. Εκεί βρει το Γιώργο, καλά. Άιντε, καλή νύχτα.